Η εκτίμηση της Συντονιστικής Επιτροπής Αγώνα των Συνταξιοχικών Οργανώσεων για τους αγώνες που πραγματοποιήσαμε το προηγούμενο διάστημα είναι ότι η καλύτερη κινητοποίηση που έγινε ήταν αυτή που πήγαμε από κοινού με το εργατικό κίνημα. Είναι μια κινητοποίηση που πραγματικά δίνει τη δυνατότητα και έδωσε τη δυνατότητα να πάμε και σε άλλες κινητοποιήσεις και θα συνεχίσουμε, όπως αύριο ας πούμε έχουμε μια κινητοποίηση για να αντιστρέψουμε, για να αναστρέψουμε την προπαγάνδα της κυβέρνησης και ορισμένων συνδικαλιστών που εμφανίζονται ότι λύσεις στα προβλήματα μπορούν να δοθούν από τη δικαιοσύνη, από το Συμβούλιο Επικρατείας και, εν πάση περιπτώσει, η κυβέρνηση δεν έχει καμιά ευθύνη για όλη αυτή την κατάσταση. Τι συμβαίνει λοιπόν με όλη αυτή την κατάσταση? Κοιτάξτε, οι περικοπές ήταν σαρωτικές όλα αυτά τα χρόνια της κρίσης. Όσοι έκαναν δικαστήρια και δικαστικές αποφάσεις και περίμεναν ότι θα πάρουν λεπτά, από το 2010 μέχρι τώρα έχουν πεθάνει κατά 35%. Νόμος της ζωής. Νόμος της ζωής. Εκείνοι που μένουν και έτρεχαν στους δικηγόρους και έτρεχαν στα δικαστήρια, αυτοί όλοι που περίμεναν ότι να πάρουν κάτι, δεν έχουν πάρει τίποτα. Ό,τι πήραμε και ό,τι αναστρέψαμε ήταν από τους αγώνες, όπως την εισφορά αλληλεγγύης, τις συντάξεις κυρίας, την προσωπική διαφορά που δεν έγινε, η περικοπή ήταν αποτέλεσμα των αγώνων όλο αυτό το διάστημα που πρόπερσι ήταν 160 και φέτος θα φτάσουμε 140 κινητοποιήσεις. Φτάσαμε με αυτή που κλείσαμε στις 14 του Δεκέμβρη. Η κυβέρνηση δεν θα δώσει καμιά αύξηση. Η κυβέρνηση συζητάει να χειριστεί ορισμένα ζητήματα που δεν μπορεί να γίνουν διαφορετικά. Παραδείγματος χάρη στην προσωπική διαφορά στους νέους συνταξιούχους, γιατί πρέπει να τα γνωρίζουμε αυτά, στους νέους συνταξιούχους, αυτοί δηλαδή που θα βγουν από την 1η-1η-19, αν γινόταν όλοι οι παρακράτες της προσωπικής διαφοράς, θα παίρνουν συντάξεις από τώρα, πώς το λένε, πείνας, θα ήταν κυριολεκτικά σαρωτική η περικοπή. Θα κάνει ένα διαφορετικό ποσοστό αναπλήρωσης, δηλαδή πρώτα που βγαίναμε σύνταξη παίρναμε περίπου το 80%, το πήγαν στο 40% περίπου. Τώρα είπανε θα δώσουν ένα ποσοστό αναπλήρωσης κάπως μεγαλύτερο για τους νέους συνταξιούχους, δηλαδή για αυτούς που θα βγουν από την 1η-1η-19. Η προσωπική διαφορά έχει υπολογιστεί στους παλιούς συνταξιούχους και τι θα γίνει? Στο ποσό που μένει και είναι προσωπική διαφορά στους παλιούς συνταξιούχους δεν θα το κόψει, θα αφαιρέσει όσο προκύπτει από αυτή τη διαφορά και οι καινούργιοι συνταξιούχοι που θα βγουν με τις ίδιες προϋποθέσεις με έναν παλιό συνταξιούχο θα έχουν παρακάτω σύνταξη, θα έχουμε δηλαδή μια νέα μείωση στους συνταξιούχους που θα βγουν στην τριπτική τους πλειοψηφία από την 1η-1η-19. Σε επικουρικές συντάξεις πάλι δεν πρόκειται να κάνει καμιά χάρη και να δώσει καμιά αύξηση. Γιατί οι επικουρικές συντάξεις, αυτοί που δουλέψαν στα βαριά και τα αντιγυνιά και ήταν 600-640 ευρώ πληρωμένοι από την τσέπη τους, έφτασαν να είναι στα 150 ευρώ. Η περικοπή που έκανε ο Κατρούγκαλος, όπως την έκανε την περικοπή αυτή τότε, έφτασε ο παλιός συνταξιούχος που έπαιρνε 640 ευρώ να παίρνει λιγότερα χρήματα από τον που δούλεψε 15 χρόνια. Καλά δεν την κόψανε τότε στους μικρότερους συνταξιούχους, αλλά εν πάση περιπτώσει κόπηκαν λιγότερο. Κόπηκαν όμως, τι σκέφτονται να κάνουν τώρα, είναι να δώσουν κάποια από τα χρήματα που έχουν σαρώσει κυριολεκτικά, να δώσουν ένα ποσό πίσω για να ρίξουν στάχτη στα μάτια του κόσμου. Και ταυτόχρονα ετοιμάζουν το ασφαλιστικό το καινούριο που θα κατακρεουργήσει, που θα τσακίσει και τους παλιούς και τους καινούργιους συνταξιούχους. Γι' αυτό λοιπόν ο αγώνας είναι κοινός, πρέπει να δυναμώσει, ανάμεσα στους εργαζόμενους, στους συνταξιούχους, στα λαϊκά στρώματα. Αυτή είναι η απάντηση που πρέπει να δοθεί. Και αύριο εμείς θα κάνουμε και πορεία στο Συμβούλιο Επικρατείας για να πούμε σε αυτούς που μαζεύονται εκεί απ' έξω με τους δικηγόρους που τους καθοδηγούν, τους έχουν πάρει χρήματα και πιστεύουν ότι θα πάρουν κάποια χρήματα, ότι δεν κυβερνούν τα δικαστήρια ή τα δικαστήρια, εν πάση περιπτώσει, εφαρμόζουν
τους νόμους που ψηφίζουν οι κυβερνήσεις και θα πάμε συνέχεια στο Υπουργείο Εργασίας για να πούμε εδώ είναι. Με πολιτική απόφαση κόπηκαν οι συντάξεις, οι επικουρικές, με πολιτική απόφαση διεκδικούμε το σύνολο όσων μας έχουν περικοπεί, γιατί είναι πληρωμένα από μας σε όλη μας τη ζωή, δεν τα δανειστήκαμε, δεν τα έχουμε πάρει από κανένα δανειστή και τα διεκδικούμε μέχρι τέλους. Αυτά, ευχαριστώ.